Ιερός Ναός Αγίας Θέκλας στο Σταυρό της Αγίας Παρασκευής. Στη φωτογραφία βλέπετε πώς ήταν το εκκλησάκι πριν από πολλά χρόνια. Ο Ιερός Ναός της Αγίας Θέκλας βρίσκεται στο Σταυρό της Αγίας Παρασκευής επί της Λεωφόρου Μεσογείων, σε ένα σημείο που για αιώνες λειτουργούσε ως πέρασμα ανάμεσα στην Αθήνα και τα Μεσόγεια. Αποτελεί χαρακτηριστικό δείγμα της λιτής, υπαίθριας, λατρευτικής παράδοσης Αττικής που είναι τόσο πλούσια. Η αρχική οικοδόμηση του ναού τοποθετείται γύρω στο 13ο αιώνα. Ο παλαιότερος ναός, όπως έδειξαν αρχαιολογικές ενδείξεις, ήταν σταυροειδής εγγεγραμμένος με τρούλο. Η σημερινή του μορφή, μονόχωρη ξυλόστεγη βασιλική, χωρίς ιδιαίτερα κοσμήματα ή τοιχογραφικό διάκοσμο, αποδίδεται σε μεταγενέστερη φάση, πιθανότατα των αρχών του 17ου αιώνα. Το 2001, στο πλαίσιο της διαπλάτησης της Λεωφόρου Μεσογείων, ο ναός κινδύνευε με κατεδάφιση. Με απόφαση των υπηρεσιών του Υπουργείου Πολιτισμού και με τη συνεργασία της Αρχαιολογικής Υπηρεσίας, ο ναός μετακινήθηκε κατά 11,5 μέτρα προς τα ανατολικά, διατηρώντας όμως πλήρως τη μορφή και την υπόστασή του. Το 2004 ο ναός ανακαινίστη εκ βάθρων και μέχρι το 2007 ολοκληρώθηκε η σημερινή αγιογράφησή του. Κατά την αποκάλυψη της παλαιάς θεμελίωσης ήρθαν στο φως σημαντικά ευρήματα. Τα κατάλοιπα του παλιότερου ναού, υπόσκαφο χριστιανικό νεκροταφείο με τουλάχιστον 20 τάφους και σπόλια από παλαιοχριστιανικά αρχιτεκτονικά μέλη. Τα στοιχεία αυτά επιβεβαίωσαν ότι η θέση χρησιμοποιούνταν ήδη από τους πρώτους χριστιανικούς αιώνες ως τόπος λατρείας και ταφής. Στον περίβολο του ναού σώζεται ένας αράβδοτος κύωνας από πεντελικό μάρμαρο ύψους 3,45 μέτρων. Φέρει επιγραφή χαραγμένη το έτος 1238. Είναι ο κύωνας του Νεόφυτου. Πρόκειται για μοναδικό δείγμα αφιερωματικού ή προσκυνηματικού οδοδείκτη που σχετίζεται με τη μονή του Αγίου Ιωάννου του Κυνηγού στον Ημιτό, που βρίσκεται πολύ κοντά, την οποία και πιθανόν υπηρέτησε ο ίδιος ο μοναχός Νεόφυτος, το όνομα του οποίου αναφέρεται καθαρά. Η μετάφραση του κειμένου της επιγραφής λέει: «Αν θέλεις να μάθεις πώς να βαδίζεις αυτό το δρόμο, κοίταξε καλά την αρχή του και το τέλος του. Και ποιος ήταν εκείνος που τον περπάτησε με πόθο? Νεόφυτος είναι το όνομά μου, δούλος του Κυρίου. Ζήτησε γι' αυτόν τη σωτηρία της ψυχής του, όποιος κι αν είσαι και περνάς από εδώ». Η επιγραφή αυτή αποτελεί μοναδικό παράδειγμα προσωπικού πνευματικού αποτυπώματος στην ύπαιθρο της Μεσοβυζαντινής Αττικής. Ο τόνος της είναι σχεδόν ποιητικός, ενσωματώνοντας φιλοσοφική προβληματική για την πορεία του ανθρώπου και καλώντας τον αναγνώστη, αιώνες αργότερα, σε προσευχή, ένας ταπεινός φάρος ιστορικής συνέχειας. Σήμερα ο ναός συνεχίζει να λειτουργεί ως ενοριακός τόπος λατρείας. Η ετήσια εορτή του στις 24 Σεπτεμβρίου συγκεντρώνει πιστούς από την ευρύτερη περιοχή. Ωστόσο, πέρα από τη λειτουργική του σημασία, αποτελεί ένα μικρό, λιτό μνημείο με σπάνια ιστορική συνέχεια. Ένας χώρος που συναντιούνται η καθημερινότητα της λατρείας, η τοπική παράδοση και το πνεύμα του χρόνου.